Μιχάλης Παπαδιώτης, είμαι οδοντίατρος, ιδιοκτήτης του ιατρείου αισθητικής και προσθετικής οδοντιατρικής Dental Aesthetics Athens. Σήμερα θα μιλήσουμε για ένα θέμα το οποίο δεν είναι και τόσο δημοφιλές, με την έννοια ότι δεν παρουσιάζεται και πολύ στα blog των οδοντιάτρων. Η ενημέρωση σχετικά με την επιτυχία και προφανώς και με την αποτυχία των εμφυτευμάτων είναι ένα θέμα που δεν είναι πολύ εύληπτο, με την έννοια ότι υπησέρχονται πολλοί παράγοντες και σήμερα θα μιλήσουμε αρχικά για τους παράγοντες επιτυχίας και προφανώς και για την αποτυχία αν δεν τηρηθούν τα κριτήρια τα οποία θα αναφέρουμε. Για να θεωρηθεί μια προσθετική αποκατάσταση επιτυχής, ειδικά στα εμφυτεύματα, είναι πιο δύσκολο από ότι στα δόντια. Η βιβλιογραφία έχει δείξει ότι μεγαλύτερα ποσοστά αποτυχιών στα εμφυτεύματα, στις προσθετικές και αποκαταστατικές θεραπείες επί εμφυτευμάτων παρά επί δοντιών. Άρα λοιπόν η εμφυτευματική θεραπεία δεν είναι μια θεραπεία που εκ προημίου υποσχόμαστε ότι θα πάει καλά μέχρι τέλους. Ναι, τα εμφυτεύματα είναι σχεδιασμένα να παραμείνουν για μια ζωή, όμως διάφοροι παράγοντες, όπως είναι ένας πλημελής σχεδιασμός από την πλευρά του οδοντιάτρου, αλλά και η αμέλεια για την ακατάλληλη στοματική υγιεινή από τον ασθενή, προκαλούν όχι πολλές φορές, αλλά τακτικά κάποια θέματα τα οποία είναι δύσκολα διαχειρίσιμα. Επίσης έχει αποδειχτεί ότι στη δεκαετία τα ποσοστά αποτυχιών στα εμφυτεύματα είναι της τάξεως του 40 με 45%. Δεν είναι και λίγα. Πού οφείλεται όμως αυτή η κατάσταση? Θα μιλήσουμε λοιπόν για τα κριτήρια επιτυχίας των εμφυτευμάτων και θα εξηγήσουμε γιατί αντίστοιχα αποτυχάνουν τα εμφυτεύματα. Καταρχήν, για να υπάρξει μια μακρόχρονη επιτυχία σε μια προσθετική αποκατάσταση επί εμφυτευμάτων, θα πρέπει τα εμφυτεύματα που θα χρησιμοποιηθούν να είναι τα κατάλληλα. Υπάρχουν πάρα πολλές εταιρείες στην αγορά, τη διεθνή αγορά αλλά και την εγχώρια, τα οποία είναι πιστοποιημένα μεν, κάποια όμως όχι τόσο καλά και είναι όμως εμπορεύσιμα λόγω του κόστους, του χαμηλού κόστους. Το κριτήριο εδώ είναι η καθαρότητα της επιφάνειας, της μικροεπιφάνειας των εμφυτευμάτων. Άρα λοιπόν θα πρέπει να χρησιμοποιούνται πιστοποιημένα εμφυτεύματα από καθαρό τιτάνιο ή και από ζυρκονία. Ένα άλλο κριτήριο επιτυχίας είναι η σωστή εφαρμογή της προσθετικής αποκατάστασης με το εμφύτευμα. Τα παλαιότερα χρόνια και πριν την έλευση κάποιων ειδικών εξαρτημάτων στην χρήση των εμφυτευμάτων, όπως είναι τα multi-units, τα single units, υπήρχε μεγάλο πρόβλημα, γιατί η χύτευση του μεταλλικού σκελετού είχε πάρα πολλά προβλήματα, με αποτέλεσμα να υπάρχουν μεγάλα κενά μεταξύ της υπερκατασκευής, όπως λέμε, δηλαδή της προσθετικής αποκατάστασης, που ήταν μια μέταλλο-κεραμική, μια μέταλλο-πορσελάνη, δηλαδή μια γέφυρα, φανταστείτε μια κλασική γέφυρα με μεταλλικό σκελετό και επενδυμένη με πορσελάνη. Αυτή λοιπόν ερχόταν και καθόταν, κούμπονε όχι τόσο καλά με τα εμφυτεύματα. Τα πρώτα χρόνια δεν εμφανίζονται προβλήματα, μετά το 3ο, 4ο, 5ο χρόνο όμως υπάρχουν σοβαρά προβλήματα. Άρα η επιφάνεια, η εφαρμογή της προσθετικής αποκατάστασης επί των εμφυτευμάτων είναι κέρια σημασίας για την επιτυχία, τη μακρόχρονη επιτυχία της προσθετικής αποκατάστασης επί εμφυτευμάτων. Προς τούτο λοιπόν υπάρχουν, όπως είπαμε, πλέον στη διάθεση των οδοντιάτρων ειδικά εξαρτήματα που
που τοποθετούνται κατά την ίδια ημέρα της τοποθέτησης των εμφυτευμάτων και ουσιαστικά είναι τα λεγόμενα multi-unit abutments. Είναι εξαρτήματα ειδικού σχεδιασμού που έρχονται και τοποθετούνται στα εμφυτεύματα, βιδώνονται την ίδια μέρα που θα τοποθετηθούν τα εμφυτεύματα, ώστε να προστατεύουν τα υποκείμενα εμφυτεύματα από το βίδωμα-ξεβίδωμα που σε διαφορετική περίπτωση χρειάζεται κατά τις δοκιμές της προσθετικής αποκατάστασης. Εκτός αυτών, με τα multi-unit abutments επιτυχάνεται η απρόσκοπτη υγιεινή από την πλευρά των ασθενών, γιατί η επιφάνεια ενδιαφέροντος, που είναι η διεπιφάνεια μεταξύ του εμφυτεύματος και της υπερκατασκευής, δηλαδή της προσθετικής, εκεί υπάρχει μια μικρή σχεσμή, όπως είναι αντιληπτό. Αυτή λοιπόν η περιοχή πρέπει να καθαρίζεται επιμελώς. Όταν δεν χρησιμοποιούνται τα ειδικά εξαρτήματα, αυτή η περιοχή βρίσκεται ψηλά και βαθιά μέσα στα ούλα. Με αποτέλεσμα οι οδοντόβρουστες και τα άλλα μέσα στοματικές υγιεινής να μην φτάνουν εύκολα στην περιοχή αυτή, οπότε να παραμένουν μικρόβια και να αναπτύσσεται σε βάθος χρόνου περιεμφυτευματίτιδα, η οποία είναι μια φλεγμονή δύσκολα διαχειρίσιμη όταν εγκατασταθεί. Επίσης θα πρέπει να πούμε ότι είναι βασικό να χρησιμοποιούνται κοχλιούμενες προσθετικές αποκαταστάσεις, δηλαδή βιδωτές. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι η κλασική γέφυρα, όπως την ξέραμε, οι κλασικές θήκες όπου τα δόντια τροχίζονται λίγο και κατασκευάζεται μία θήκη, μία γέφυρα και με μία πάστα συγκόλλησης συγκολλάται και τοποθετείται η προσθετική αποκατάσταση, αυτό έχει αποδειχθεί ότι στα εμφυτεύματα είναι καταστρεπτικό για την μακροβιότητα και των προσθετικών, αλλά κυρίως των εμφυτευμάτων. Και αυτό γιατί είναι πολύ δύσκολο να καθαριστεί η πάστα συγκόλλησης βαθιά και ψηλά μέσα στα ούλα. Πλέον λοιπόν, εδώ και 10-15 χρόνια, η βιβλιογραφία αναφέρει και σχεδόν αποκλειστικά χρησιμοποιούμε μόνο κοχλιούμενες αποκαταστάσεις, βιδωτές δηλαδή. Αυτό το πρωτόκολλο αντιμετώπισης και αποκατάστασης έχει ως μεγάλο πλεονέκτημα το γεγονός ότι τα εμφυτεύματα είναι πλήρως επισκέψιμα αν χρειαστούν και χωρίς να καταστρέφεται η προσθετική τους. Δηλαδή, μέσω μικρών οπών που γίνονται στη μασιτική επιφάνεια των δοντιών, εκεί υπάρχει ο αυλός, υπάρχει το κανάλι της μικροβίδας που συγκρατεί την προσθετική. Οπότε πολύ εύκολα μπορεί ο οδοντίατρος, αν χρειαστεί, που πάντα ευχόμαστε να μην χρειαστεί, να αφαιρέσει την προσθετική, ούτως ώστε να έχει άμεση επισκόπηση των ιστών γύρω από τα εμφυτεύματα και να δούμε αν αιμορραγούν, αν πιωροούν, αν βγαίνει πίον, ποια είναι η κατάσταση των εμφυτευμάτων και αν όλα πάνε καλά βεβαίως, επανατοποθετείται με τον ίδιο τρόπο η γέφυρα ή η προσθετική, δηλαδή κοχλιώνεται πάλι, βιδώνεται στις θέσεις τους και όλα καλά και όλα ωραία. Δεν έχει γίνει τίποτα. Αν όμως χρειαστεί κάποιο τύπου θεραπεία, γίνεται η θεραπεία και ενδεχομένως μέσα σε ένα εύλογο χρονικό διάστημα, αν χρειαστεί, μπορεί να τοποθετηθεί και λίγη πορσελάνη σε κάποια σημεία που λόγω της θεραπείας των εμφυτευμάτων έχουν υποχωρήσει λίγο οι ιστοί, οπότε πάλι εύκολα με την παλιά του γέφυρα ο ασθενής μπορεί να αποκατασταθεί χωρίς κανένα πρόβλημα. Αν λοιπόν δεν τηρηθούν αυτά που συζητούμε τώρα, όπως επίσης και η σωστή αντιμετώπιση και η σωστή τοποθέτηση χρονικά των εμφυτευμάτων, γιατί και αυτό είναι κέρια σημασίας, δηλαδή η τοποθέτηση των εμφυτευμάτων ακολουθεί διάφορα
έχουμε διάφορες επιλογές μάλλον για την τοποθέτησή τους. Είτε είναι η άμεση φόρτιση, που σημαίνει ότι μπορεί το προσθετικό δόντι να μπει μέσα σε 24 ώρες από την τοποθέτηση του εμφυτεύματος, έως και την μεθύστερη φόρτιση, την κανονική φόρτιση, ας το πούμε έτσι, που σημαίνει ότι το εμφύτευμα πρέπει να παραμείνει στο κόκαλο για από 2 έως 4 και 6 μήνες κάποιες φορές, για να ολοκληρωθεί η επιλογική διαδικασία, να γίνει κόκαλο γύρω από τη σπήρωση των εμφυτευμάτων και επιπλέον να παρατηρήσουμε μέσω κάποιων οργάνων ότι υπάρχει οστεονσωμάτωση. Οπότε μιλάμε σε αυτή την περίπτωση για την κλασική φόρτιση, την κλασική τοποθέτηση την ημέρα 0 και μετά από 2 ως 6 μήνες, όπως είπαμε, φόρτιση των εμφυτευμάτων, τη συμβατική φόρτιση, που θεωρείται και είναι πολύ ασφαλής. Άρα λοιπόν όλα αυτά τα σημεία, όπως επίσης και οι ενδιάμεσες δοκιμές των προσθετικών, πρέπει να γίνονται με απαρέγκλητη ευλάβεια. Διαφορετικά συσσωρεύονται σφάλματα τα οποία δεν είναι διαχειρίσιμα στην πορεία. Άρα λοιπόν 1 ή 2 ραντεβού παραπάνω στον οδοντίατρό σας δεν είναι τόσο σημαντικά όταν εξασφαλίζεται η μακρόχρονη παραμονή και επιτυχία των εμφυτευμάτων. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα επανέλθουμε σε επόμενο βίντεο σχετικά με τα εμφυτεύματα νέου σχεδιασμού και που αφορούν ουσιαστικά εμφυτεύματα ελάχιστης παρέμβασης. Γεια σας.